Γεια σας gamers, Coolboy GR εδώ πέρα και σήμερα είναι το πρώτο μου βίντεο. Και θα παίξουμε Minecraft στο PvP Big Right server. Το IP το λέω από τώρα, θα είναι στο description ή στα σχόλια. Θα κάντε like, subscribe, τα λέω όλα από την αρχή. Ναι. Ελπίζω να νικήσουμε και να πάρουμε κάνα kills. Μέχρι στιγμής έχω coins. Για περιμένετε λίγο. 1170, κάτι τέτοιο. 1180, ναι, 1180 coins. Ναι. Οκ. Πάμε να τους φάμε όλους. Κάποιος είναι μέσα και θα μας φάει. Τι είναι αυτός ρε. Έχει λίγη ζωή γιατί φεύγει. Το βλέπω φεύγει. Will me back. Έχει λίγη πολύ ζωή αυτός. Πάρα πολύ λίγη ζωή έχει αυτός. Ναι ρε φίλε, τι θες γαμώτο και τρέχεις γαμώτο. Κοτούλα κοτούλα. Κοτούλα είναι και αυτός. Άντε γεια, άντε γεια, άντε γεια. Τώρα λογικά θα έχω 190 coins για να δω. Ναι, 1190. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θα ανεβάσω σειρές multiplayer σε gold και αυτός κάνει testing. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω ακόμα. Ένα λόγος άμα θέλουν και κάποια παιδιά που ξέρω που έχουν Minecraft, άμα θέλουν να παίξουν, λογικά κάποια στιγμή θα έχουμε και σειρές multiplayer. Ναι. Αυτό το βίντεο μπορεί να κουμπί και απότομα. Τι στο... What the... Τέλος πάντων, επειδή ήταν για τεστ αυτό το βίντεο, πάμε να φάμε άλλον έναν και θα τελειώσει. Γιατί εντάξει τώρα τεστ κάνω, δεν κάνω... Τι είναι αυτός εδώ? Πού στο... Τι στο... Μα ήταν ένα άτομο εδώ πέρα. Το lag. Γιατί λαγκάρει? Αυτός εκεί πάνω θέλει time. Ναι, τέλος πάντων. Να σας δείξω και το skin μου. Blazeman. Αυτός που με σκότωσε πριν. Οπότε πάμε να το φάμε. Νάτος ο πούστης. Όχι, μην κυνηγάσεις. Όχι, δεν θέλω. Εντάξει, έφυγε. Τέλος πάντων. Αυτός έχει diamond. Πάω να φύγω. Πάω στον άλλον. This is the diamond sword. Καλά, τι νουμπάς. Έπεσε μόνος του. What the... Σοβαρά τώρα. Όλες ήταν νουμπάς. Δεν ήμουν νουμπάς. Γιατί. Καλά, θα είσαι έτσι. Πάρτα μπούστη, πάρτα έτσι. Άντε γεια. Λογικά τώρα θα έχω κάπου στα... Για δούμε αλήθεια, πώς ακούω έτσι έχω. Μη μου πεις ότι έχω 1200 coins. Άντε γεια, κάνω βίντεο. Λοιπόν, αυτός εκεί πάνω μας περιμένει με... Άσχομαι να φύγει. Το lag. Από ό,τι φαίνεται δεν θα μας περιμένει για πολύ. Δεν θα μας περιμένει για πολύ. Για πολύ. Hackerman. Τι λέγεται Hackerman? Hacker. Τέλος πάντων.